Κάθε καλοκαίρι μας φέρνει ξεχωριστές μέρες, γεμάτες αρχαία σοφία και μαγεία των προγόνων μας. Η 29η ημέρα του Δεκεμβρίου είναι μία από αυτές τις εκπληκτικές μέρες, που ο λαός αποκαλεί Φαινογενή Ζαζίνκες ή ημέρα του Αγίου Αθηνόγενη. Αυτή η μέρα είναι περιτριγυρισμένη από δοξασίες και αυστηρούς απαγορεύσεις, η παραβίαση των οποίων μπορεί να αλλάξει ριζικά τη μοίρα ενός ανθρώπου για ολόκληρο το επόμενο έτος. Φανταστείτε ένα αρχαίο χωριό την αυγή της 29ης Δεκεμβρίου. Οι πρώτες ακτίνες του ήλιου μόλις αρχίζουν να χρυσίζουν τα στάχια του Σίκαλη, ενώ ο αέρας διατηρεί ακόμα την πρωινή δροσιά. Ακριβώς αυτή τη στιγμή οι πρόγονοι μας ετοιμάζονταν για μία από τις πιο σημαντικές ημέρες του χρόνου, μία ημέρα που καθόριζε την ευημερία, την υγεία και την τύχη τους για πολλούς μήνες μπροστά. Αλλά γιατί ακριβώς αυτή η ημέρα θεωρούνταν τόσο ξεχωριστή? Η ιστορία έχει τις ρίζες της στην αρχαιότητα, όταν ο χριστιανισμός συνυφασκόταν με τις παγανιστικές παραδόσεις των προγόνων μας. Ο Άγιος Αθηνογένης ήταν επίσκοπος και μάρτυρας, ο οποίος δεν αποκήρυξε την πίστη του ακόμη και υπό την απειλή του θανάτου. Μαζί με τους 10 μαθητές του, υπέστη μαρτυρικό θάνατο, υπερασπιζόμενος τα χριστιανικά ιδανικά. Στο Μπουντρούμι, πριν την εκτέλεσή του, ο Άγιος άκουσε τη φωνή του Κυρίου, ο οποίος του αποκάλυψε τα μυστικά του μέλλοντος. Γι' αυτό το λόγο, η 29η ημέρα του Δεκεμβρίου θεωρείται η μέρα που το πέπλο μεταξύ των κόσμων γίνεται πιο λεπτό και ο άνθρωπος μπορεί να μάθει το μέλλον του. Τι συνέβαινε όμως αυτή τη μέρα στα ρωσικά χωριά? Από νωρίς το πρωί, όλη η κοινότητα συγκεντρωνόταν στα χωράφια για να ξεκινήσει ο θερισμός. Δεν ήταν απλά η συγκομιδή. Ήταν ένα ιερό τελετουργικό, από το οποίο εξαρτιόταν η ζωή ολόκληρου του χωριού τον επερχόμενο χειμώνα. Ο ιδιοκτήτης του σπιτιού πάντα προπορευόταν των εργατών, κρατώντας στα χέρια του το πρώτο δεμάτι της νέας συγκομιδής. Αυτό το δεμάτι είχε ιδιαίτερη δύναμη. Τα σπόρια του θεωρούνταν θεραπευτικά και ικανά να θεραπεύσουν πολλές ασθένειες. Η επιστροφή από τα χωράφια μετατρεπόταν σε πραγματική γιορτή. Όλο το χωριό επέστρεφε στο σπίτι με τραγούδια και γέλια. Διότι ήταν αυστηρά απαγορευμένο να είναι κανείς λυπημένος αυτή την ημέρα. Οποιαδήποτε εκδήλωση θλίψης μπορούσε να φέρει κακοτυχία σε ολόκληρο το γένος. Το πρώτο δεμάτι τοποθετούνταν τελετουργικά στην κόκκινη γωνία της καλύβας, όπου φυλασσόταν μέχρι την επόμενη συγκομιδή, προστατεύοντας το σπίτι από ασθένειες και ατυχίες. Ωστόσο, το πιο ενδιαφέρον έθιμο ήταν η μαντεία για τη μελλοντική ευημερία. Κάθε άνθρωπος αυτή την ημέρα μπορούσε να μάθει αν ήταν γραφτό να πλουτίσει ή να ζήσει μια ζωή φτώχειας. Γι' αυτό έπρεπε να βρει στο χωράφι έναν ιδιαίτερο στάχι, διχασμένο, προσβεβλημένο από ένα συγκεκριμένο είδος μύκητα. Τέτοια στάχια ήταν εξαιρετικά σπάνια και θεωρούταν ότι όποιος βρει ένα τέτοιο θαύμα της φύσης, δεν θα γνωρίσει ποτέ την ένδια. Ο διχαλωτός στάχης που βρέθηκε γινόταν πραγματικό φυλαχτό πλούτου. Τον φύλαγαν προσεκτικά στο σπίτι, πιστεύοντας ότι προσελκύει ευημερία και ευτυχία. Αλλά αν η αναζήτηση αποδεικνυόταν άκαρπη, αυτό σήμαινε ότι ο άνθρωπος θα συνέχιζε να αγωνίζεται με οικονομικές δυσκολίες. Ωστόσο, αυτό το τελετουργικό μπορούσε να επαναλαμβάνεται κάθε χρόνο, δίνοντας μια νέα ευκαιρία να αλλάξει κανείς τη μοίρα του. Ιδιαίτερη προσοχή δόθηκε εκείνη την ημέρα στις γυναίκες που ονειρεύονταν να γίνουν μητέρες. Υπήρχε ένα αρχαίο έθιμο που, σύμφωνα με τις δοξασίες, μπορούσε να βοηθήσει τα άτεκνα ζευγάρια να αποκτήσουν το πολυπόθητο παιδί. Η γυναίκα έπρεπε να πάει σε ένα μόλις θερισμένο χωράφι και να κυλιστεί στο φρέσκο άχυρο. Αυτή η τελετή συμβόλιζε τη γονιμότητα της γης, η οποία έπρεπε να μεταδοθεί και στην ίδια τη γυναίκα. Μετά από αυτό, έπρεπε να αφήσει κοντά στα αθέριστα στάχια κάποιο δώρο, μια κορδέλα, κοσμήματα ή απλά ένα όμορφο πετραδάκι, για να εξευμενήσει τα πνεύματα του χωραφιού. Οι νεαρές κοπέλες είχαν επίσης το δικό τους ειδικό τελετουργικό. Εκείνη την ημέρα πήγαιναν στον κήπο για να διώξουν τη μοναξιά με τη βοήθεια ενός άγουρου μήλου. Η κοπέλα έκοβε ένα πράσινο μήλο και το έτρεχε σε όλο το σώμα της, από το κεφάλι μέχρι τα πόδια, ζητώντας νοερά να συναντήσει τον μνηστήρα της. Στη συνέχεια, έτρωγε ένα μικρό κομμάτι του φρούτου και έθαβε το υπόλοιπο κάτω από τη μιλιά. Θεωρούταν ότι μόλις το μήλο σάπιζε εντελώς το έδαφος, θα εμφανιζόταν αμέσως ο πολυαναμενόμενος αγαπημένος. Αλλά η 29η ημέρα του Δεκεμβρίου δεν ήταν μόνο η μέρα των μαντεμάτων και των τελετών. Αυτή η μέρα περιβαλλόταν από πολλές αυστηρές απαγορεύσεις, η παραβίαση των οποίων μπορούσε να οδηγήσει σε πολύ σοβαρές συνέπειες. Η κύρια και πιο σημαντική απαγόρευση αφορούσε την επίσκεψη στο δάσος. Σύμφωνα με τις αρχαίες πεποιθήσεις, αυτή τη μέρα στα δασικά μονοπάτια περιπλανιέται ένα μυστηριώδες πνεύμα της αυγής, το οποίο μαζεύει φτερά πουλιών για κάποιο μαγικό σκοπό. Όποιος τολμούσε να ενοχλήσει αυτό το πνεύμα, μπορούσε να φέρει σε όλη την περιοχή τρομερές συμφορές, ξαφνικές ψύχρες, καταρακτώδεις βροχές, που θα κατέστρεφαν όλη τη σοδιά. Γι' αυτό την ημέρα του Αθηνόγενη απαγορευόταν κατηγορηματικά όχι μόνο να μπαίνει κανείς στο δάσος, αλλά και να πλησιάζει τα όρια του. Δεν επιτρεπόταν να κόβουν ξύλα, να κυνηγούν ζώα, να ψαρεύουν στα δασικά ποτάμια, να μαζεύουν μανιτάρια και μούρα. Ακόμα και το να μιλάει κανείς δυνατά ή να γελάει κοντά στο δάσος θεωρούνταν μεγάλη αμαρτία. Ησυχία και γαλήνη. Αυτό απαιτούνταν από τους ανθρώπους σε αυτή τη μυστικιστική ημέρα. Μια άλλη σημαντική απαγόρευση ήταν το πλήρες κούρεμα του χωραφιού.
Ήταν υποχρεωτικό να αφήνονται μερικά στάχια άθικτα. Αυτό ήταν ένα δώρο για τα πνεύματα του χωραφιού, που προστάτευαν τη σοδιά. Ο ζητνός γέρος, όπως ονομάζονταν το κύριο πνεύμα των χωραφιών, μπορούσε να θυμώσει πολύ αν δεν λάμβανε το φόρο που του αναλογούσε, και τότε η επόμενη χρονιά θα ήταν άκαρπη για όλο το χωριό. Υπήρχαν επίσης ειδικοί κανόνες για τις οικιακές εργασίες. Την ημέρα της 29 Δεκεμβρίου απαγορευόταν κατηγορηματικά να σκουπίζεις το πάτωμα ή να χρησιμοποιείς οποιαδήποτε συσκευή καθαρισμού. Θεωρούταν ότι μαζί με τα σκουπίδια από το σπίτι μπορεί να σκουπιστεί και η υγεία, η ευημερία και η οικογενειακή ευτυχία. Ακόμη και το απλό σκούπισμα της βεράντας μπορούσε να οδηγήσει σε απώλεια της τύχης για ολόκληρο το έτος. Απαγορευόταν αυστηρά να τσακώνονται, να φωνάζουν ή να επιδεικνύουν επιθετικότητα. Η λαϊκή σοφία έλεγε ότι κάθε αρνητική ενέργεια που εκπέμπεται στον κόσμο στις 29 Δεκεμβρίου θα επιστρέψει στον άνθρωπο δεκαπλάσια την πιο ακατάλληλη στιγμή. Επομένως, ακόμη και αν προέκυπταν σοβαρές διαφωνίες, προσπαθούσαν να τις αναβάλουν για άλλη μέρα. Είναι εκπληκτικό, αλλά ακόμη και τα επαγγελματικά θέματα υπόκεινται σε ειδικούς κανόνες αυτής της ημέρας. Κανείς δεν τολμούσε να ζητήσει αύξηση μισθού ή προαγωγή. 29 Δεκεμβρίου. Τέτοιες αιτήσεις όχι μόνο δεν ικανοποιούνταν, αλλά μπορούσαν να χαλάσουν σοβαρά τις σχέσεις με τους ανώτερους. Οι σοφοί άνθρωποι πάντα ανέβαλαν τις σημαντικές επαγγελματικές συζητήσεις για πιο ευνοϊκή στιγμή. Αλλά τι μπορούσε και έπρεπε να γίνει σε αυτή τη μυστηριώδη μέρα? Πρώτα απ' όλα, έπρεπε οπωσδήποτε να εργαστεί κανείς. Η τεμπελιά στις 29 Δεκεμβρίου θεωρούνταν μεγάλη αμαρτία. Όλα τα μέλη της οικογένειας, από τα μικρά μέχρι τα μεγάλα, έπρεπε να συμμετέχουν στις αγροτικές εργασίες μέχρι το ηλιοβασίλεμα. Μόνο μια τέτοια επιμέλεια μπορούσε να εγγυηθεί ευημερία για όλο το επόμενο έτος. Μετά την ολοκλήρωση των εργασιών, διοργανωνόταν οπωσδήποτε ένα μεγάλο οικογενειακό γλέντι. Στο τραπέζι σερβίρονταν τα καλύτερα εδέσματα. Προσκαλούνταν γείτονες, φίλοι και συγγενείς. Όλη η βραδιά περνούσε με τραγούδια, ιστορίες και παιχνίδια. Θεωρείται ότι όσο πιο ευχάριστη και χαρούμενη ήταν αυτή η βραδιά, τόσο πιο τυχερή θα ήταν όλη η επόμενη χρονιά. Ιδιαίτερη προσοχή δινόταν στις θεραπευτικές ιδιότητες των σπόρων που συλλέγονταν ακριβώς αυτή την ημέρα. Από αυτούς ετοιμάζονταν μια ειδική χυλόπιτα με νερό, η οποία, σύμφωνα με τις παραδόσεις, μπορούσε να θεραπεύσει τους πόνους στην κοιλιά και άλλες ασθένειες. Πάνω από την έτοιμη χυλόπιτα προφέρεται ένα ειδικό ξόρκι. Σπόροι, σας τρέφει το ζεστό ήλιο, σας γεμίζει με δύναμη. Μοιραστείτε μαζί μου τη δύναμή σας, μπείτε στο χυλό και πάρτε τους πόνους της κοιλιάς. Βγείτε από τα σωθικά μου, μην ξαναέρθετε σε μένα. Μετά από αυτό, ο χυλός βαφτίζονταν και τρώγονταν, πιστεύοντας στη θεραπευτική του δύναμη. Τα φυσικά σημάδια της 29 Δεκεμβρίου βοηθούσαν να προβλέψουν τον καιρό και τη σοδιά για τον επόμενο μήνα. Αν το πρωί υπήρχε άφθονο δροσιστικό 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 δέλτα, η βροχή αυτή την ημέρα είχε διπλή σημασία. Από τη μία πλευρά, μπορούσε να προμηνύει μια φτωχή χρονιά, αλλά από την άλλη υποσχόταν πλούσια σοδιά. Όλα εξαρτώνταν από τη φύση των βροχοπτώσεων. Η ψηλή βροχή θεωρούνταν ευνοϊκό σημάδι, ενώ η δυνατή βροχή με καταιγίδα προμείνει αποτυχίες. Η συμπεριφορά των ζώων και των πουλιών παρατηρούνταν επίσης προσεκτικά αυτή την ημέρα. Αν οι γεράκια πετούσαν ψηλά στον ουρανό, αυτό σήμαινε ότι πλησίαζαν οι ιδιαίτερα ζεστές μέρες. Η σιωπή των πουλιών, όμως, ήταν φυσικό φαινόμενο. Θεωρείται ότι αισθάνονταν ήδη την προσέγγιση του φθινοπόρου και ετοιμάζονταν να πετάξουν προς θερμότερα μέρη. Ένα ενδιαφέρον σημάδι ήταν η κατάσταση των φύλων της καρόλας στις 29 Δεκεμβρίου. Αν τα φύλλα των καρότων ήταν μαραμένα και έμοιαζαν οθρά, αυτό προμήνυε σύντομες βροχές. Η δραστηριότητα των ποντικιών στα χωράφια, από την άλλη πλευρά, έδειχνε πως θα ήταν ο επερχόμενος χειμώνας. Όσο περισσότερα τροκτικά, τόσο πιο κρύος και μακρύς αναμενόταν ο χειμώνας. Η ημέρα του Αφινόγεννη θεωρούνταν ιδιαίτερα ευνοϊκή για να απευθύνονται στο ήλιο με αιτήματα. Πίστευαν ότι το ήλιο αυτή την ημέρα άκουγε με ιδιαίτερη προσοχή τις ανθρώπινες οικεσίες και μπορούσε να εκπληρώσει την πολυπόθητη επιθυμία. Το κύριο ήταν να ζητάς ειλικρινά και από καθαρή καρδιά, χωρίς να επιθυμείς κακό σε κανέναν. Υπήρχε ένα ειδικό τελετουργικό προσφυγή στο ήλιο, το οποίο μεταδιδόταν από γενιά σε γενιά. Την αυγή της 29 Δεκεμβρίου, ο άνθρωπος έπρεπε να βγει στο χωράφι, να γυρίσει το πρόσωπό του προς το ανατέλλοντα ήλιο και να εκφράσει την επιθυμία του 3 φορές. Ταυτόχρονα, έπρεπε να κρατάει στα χέρια του ένα στάχι που είχε βρει την προηγούμενη μέρα. Αφού εκφραζόταν η επιθυμία, το στάχι έπρεπε να πεταχτεί πάνω από το δεξί ώμο, χωρίς να κοιτάξει κανείς πίσω. Θεωρείται ότι αν η παράκληση ήταν ειλικρινής και δεν έβλαπτε άλλους ανθρώπους, ο ήλιος θα την άκουγε σίγουρα και θα την εκπλήρωνε μέσα στο έτος.
Αλλά ο ήλιος δεν ήταν η μόνη δύναμη της φύσης που προσκυνούσαν σε αυτή τη μαγική μέρα. Ιδιαίτερη ευλάβεια έδειχναν στον άνεμο, ο οποίος σύμφωνα με τις δοξασίες μπορούσε να φέρει τόσο τύχη όσο και ατυχία. Αν στις 29 Δεκεμβρίου φυσούσε ένα ελαφρύ δυτικό αεράκι, αυτό προμείνει καλή σοδιά και ευτυχισμένο φθινόπωρο, ο βόρειος άνεμος προμείνει πρόωρο και σκληρό χειμώνα με μεγάλες παγωνιές, ενώ ο ανατολικός άνεμος θεωρούνταν ιδιαίτερα ευνοϊκός. Έφερνε υγεία και μακροζωία σε όλους τους κατοίκους του χωριού. Είναι ενδιαφέρον ότι ακόμη και η κατεύθυνση της κίνησης των σύννεφων παρακολουθούνταν προσεκτικά την ημέρα του Αθηνόγεννη. Αν τα σύννεφα κινούνταν από δυτικά προς ανατολικά, αυτό σήμαινε ότι η επόμενη χρονιά θα ήταν καρποφόρα και πλούσια. Η κίνηση από βορρά προς νότο προμείνει μακρύ χειμώνα, αλλά με μέτριες παγωνιές. Η κυκλική κίνηση των σύννεφων ή η πλήρης απουσία του σε καθαρό ουρανό θεωρούνταν ιδιαίτερα ευνοϊκά σημάδια. Τέτοιος καιρός υποσχόταν την εκπλήρωση των πιο αγαπημένων επιθυμιών. Οι πηγές νερού επίσης διαδραμάτιζαν σημαντικό ρόλο στη μαγεία αυτής της ημέρας. Το νερό που συλλεγόταν από πηγή ή πηγάδι την αυγή της 29 Δεκεμβρίου θεωρούνταν θεραπευτικό και μπορούσε να θεραπεύσει πολλές ασθένειες. Ιδιαίτερα πολύτιμο ήταν το νερό που συλλεγόταν πριν από το πρώτο λάλημα των κοκόρων, όταν ο κόσμος ακόμα κοιμόταν και η φύση βρισκόταν σε κατάσταση αρχαίγονης καθαρότητας. Το νερό αυτό φυλασσόταν σε ειδικά πύληνα αγγεία και χρησιμοποιούνταν μόνο σε ακραίες περιπτώσεις, σε σοβαρές ασθένειες ή για προστασία από τις δυνάμεις του κακού. Υπήρχε επίσης μια ειδική τελετή καθαρισμού με νερό την ημέρα του Αθενόγενου. Οι γυναίκες στην αυγή πλένονταν με δροσιά από πέταλα λουλουδιών, πιστεύοντας ότι αυτό θα διατηρούσε την ομορφιά και την νεότητά τους για πολλά χρόνια. Οι άντρες πλένονταν με νερό από 3 διαφορετικές πηγές: πηγάδι, ριάκι και ποτάμι, κάτι που σύμφωνα με τις δοξασίες τους έδινε δύναμη και αντοχή για τις επερχόμενες εργασίες. Τα κατοικίδια ζώα επίσης δεν έμεναν χωρίς προσοχή σε αυτή την ιδιαίτερη μέρα. Οι αγελάδες, τα άλογα και τα πρόβατα ποτίζονταν υποχρεωτικά με νερό που είχε ευλογηθεί με ειδικές τελετές. Θεωρείται ότι αυτό θα προστάτευε τα ζώα από ασθένειες και το κακό μάτι, καθώς και ότι θα αύξανε την παραγωγή γάλακτος. Στις κότες και στα άλλα πουλερικά έδιναν σιτάρι, που είχε φωτιστεί στην εκκλησία, για να γεννούν καλύτερα και να μην αρρωσταίνουν. Ιδιαίτερη σημασία είχαν τα όνειρα που έβλεπαν τη νύχτα της 29 Δεκεμβρίου. Τέτοια όνειρα θεωρούνταν προφητικά και μπορούσαν να προβλέψουν τα γεγονότα για ολόκληρο το επόμενο έτος. Αν κάποιος ονειρευόταν πράσινα χωράφια και χρυσά στάχια, αυτό προμείνει πλούτο και ευημερία. Το όνειρο με καθαρό νερό υποσχόταν υγεία και μακροζωία. Αντίθετα, τα όνειρα με καταιγίδα ή θύελλα προειδοποιούσαν για επικείμενες δυσκολίες, για τις οποίες έπρεπε να προετοιμαστεί κανείς εκ των προτέρων. Για τη σωστή ερμηνεία των ονείρων υπήρχαν ειδικοί γνώστες, ονειροπόλοι, που μπορούσαν να ερμηνεύσουν τα πιο περίπλοκα και μπερδεμένα όνειρα. Σε αυτούς απευθύνονταν όχι μόνο για την ερμηνεία των νυχτερινών οραμάτων, αλλά και για συμβουλές σχετικά με το πώς να περάσουν σωστά την ημέρα του Αθηνόγενου, ώστε να προσελκύσουν την τύχη και να αποφύγουν τις δυσκολίες. Τα βότανα και τα λουλούδια που μαζεύονταν στις 29 Δεκεμβρίου είχαν ιδιαίτερη δύναμη. Το βαλσαμόχορτο που μαζευόταν αυτή την ημέρα μπορούσε να θεραπεύσει τη μελαγχολία και τη θλίψη. Το χαμομήλι βοηθούσε στις ερωτικές υποθέσεις και έφερνε αρμονία στις οικογενειακές σχέσεις. Η μέντα που μαζευόταν την αυγή της ημέρας στο Φινογέννη προστάτευε το σπίτι από τα κακά πνεύματα και τους κακούς ανθρώπους. Ωστόσο, τα βότανα μπορούσαν να μαζευτούν μόνο στα χωράφια και στα λιβάδια. Τα δασικά φυτά εκείνη την ημέρα βρισκόταν υπό την προστασία του πνεύματος της αυγής και απαγορευόταν να τα αγγίξει κανείς. Υπήρχε επίσης ένα ειδικό τελετουργικό για όσους ήθελαν να απαλλαγούν από κακές συνήθειες ή να αλλάξουν τη ζωή τους προς το καλύτερο. Την αυγή της 29 Δεκεμβρίου, ο άνθρωπος έπρεπε να πάει στο χωράφι, να πάρει μια χούφτα χώμα και να προφέρει πάνω της λόγια μετάνοιας και την πρόθεσή του να αλλάξει. Στη συνέχεια, έπρεπε να ρίξει αυτό το χώμα σε τρεχούμενο νερό, ριάκι ποτάμι, συμβολικά ξεπλένοντας από τον εαυτό του όλα τα κακά και τα περιτά. Τα νεαρά ζευγάρια που ήθελαν να παντρευτούν είχαν επίσης τις δικές τους παραδόσεις την ημέρα του Αθηνόγεννη. Ο γαμπρός και η νύφη έπρεπε να πλέξουν μαζί ένα στεφάνι από αγριολούλουδα και στάχια, που συμβόλιζε τη μελλοντική ένωσή τους. Αυτός ο στεφάνι στη συνέχεια κρεμόταν στο σπίτι της νύφης και θεωρούταν ότι όσο περισσότερο δεν μαραζόταν, τόσο πιο ισχυρός και ευτυχισμένος θα ήταν ο γάμος. Οι ηλικιωμένοι άντρες και γυναίκες την ημέρα της 29 Δεκεμβρίου μεταβίβαζαν στους νέους αρχαία γνώση και σοφία. Το βράδυ, μετά την επιστροφή από τα χωράφια, διοργανώνονταν ειδικές συγκεντρώσεις, όπου οι ηλικιωμένοι διηγούνταν θρύλους, παραδόσεις και δίδασκαν πώς να ερμηνεύουν σωστά τα σημάδια της φύσης. Αυτές οι γνώσεις θεωρούνταν ανεκτήμητες, καθώς βοηθούσαν τους ανθρώπους να ζουν σε αρμονία με τη φύση και να αποφεύγουν πολλές δυσκολίες της ζωής. Τα παιδιά την ημέρα του Αθηνόγενου επίσης έτυχαν ιδιαίτερης προσοχής. Δεν τα έπαιρναν για βαριές αγροτικές εργασίες, αλλά τα απασχολούσαν οπωσδήποτε σε ελαφριές δουλειές. Τη συλλογή πεσμένων στάχιων, το πλέξιμο στεφανιών από λουλούδια, τη βοήθεια στην προετοιμασία του εορταστικού δείπνου. Θεωρούταν ότι τα παιδιά που συμμετείχαν στα τελετουργικά της ημέρας του Αθηνόγενου θα μεγάλωναν υγιεί, έξυπνα και τυχερά. Οι έγκυες γυναίκες τηρούσαν ειδικούς κανόνες αυτή την ημέρα. Απαγορευόταν να σηκώνουν βαριά αντικείμενα και να εκτελούν βαριά εργασία. Ωστόσο,
έπρεπε οπωσδήποτε να παρίστανται στα βασικά τελετουργικά της ημέρας. Θεωρείται ότι το παιδί που βρισκόταν στη μήτρα της μητέρας του κατά τη διάρκεια του εορτασμού της ημέρας του Αφινόγενου θα γεννιόταν με ειδικές ικανότητες και θα απολάμβανε την προστασία των ανώτερων δυνάμεων. Οι τεχνίτες και οι μάστορες είχαν επίσης τις δικές τους παραδόσεις αυτή την ημέρα. Οι σιδηρουργοί δεν άναβαν τη φούρνο, πιστεύοντας ότι η φωτιά στις 29 Δεκεμβρίου μπορεί να φέρει ατυχία. Οι αγκιοπλάστες δεν έπλαθαν αγγεία, οι ξυλουργοί δεν κάθονταν στα εργαλεία τους. Ανταυτού, όλοι οι τεχνίτες συμμετείχαν σε κοινές αγροτικές εργασίες και ανέβαλαν τις επαγγελματικές τους δραστηριότητες για την επόμενη μέρα. Οι έμποροι και οι εμπόροι προσπαθούσαν να ολοκληρώσουν όλες τις σημαντικές συναλλαγές πριν από την ημέρα του Αφινόγενου ή να τις μεταφέρουν σε μεταγενέστερη ημερομηνία. Θεωρούταν ότι το εμπόριο στις 29 Δεκεμβρίου μπορεί να φέρει ζημίες και αποτυχίες στις επιχειρήσεις. Ανταυτού, οι έμποροι κέραζαν γενναιόδωρα τους εργαζομένους και μοίραζαν ελεημοσύνη στους φτωχούς, πιστεύοντας ότι αυτή η γενναιοδωρία θα τους επιστραφεί με το παραπάνω. Οι μουσικοί και οι τραγουδιστές διαδραμάτιζαν ιδιαίτερο ρόλο στον εορτασμό της ημέρας του Αφινόγεννη. Τα τραγούδια και οι μελωδίες τους έπρεπε να είναι αποκλειστικά χαρούμενα και ζωογόνα. Απαγορευόταν η εκτέλεση θλιβερών ή μελαγχολικών έργων αυτή την ημέρα, καθώς μπορούσαν να προσελκύσουν ατυχίες και αποτυχίες. Ιδιαίτερα εκτιμούνταν τα αρχαία τραγούδια για το ψωμί, τη συγκομιδή και την αγροτική εργασία. Οι ιερείς την ημέρα της μνήμης του Αγίου Αφινόγεννη τελούσαν ειδικές προσευχές για την ευλογία μιας καλής συγκομιδής και ευημερίας. Στις εκκλησίες ευλογούσαν τα πρώτα δεμάτια της νέας οδιάς, τα οποία στη συνέχεια φυλάσσονταν ως ιερά και χρησιμοποιούνταν για τη θεραπεία των ασθενών. Οι πιστοί έφερναν στο ναό στάχια, ψωμί και άλλα προϊόντα της γης, ευχαριστώντας τον Θεό για τις ευλογίες του. Μια μυστηριώδης παράδοση ήταν η παρατήρηση της συμπεριφοράς των εντόμων την ημέρα του Αφινόγεννη. Αν οι μέλισσες πετούσαν ενεργά και μάζευαν νέκταρ, αυτό προμείνει ένα ζεστό και ηλιόλουστο φθινόπωρο. Ο μεγάλος αριθμός λιβελούλων πάνω από τα νερά σήμαινε ότι οι βροχές θα ήταν μέτριες και έγκαιρες. Αντίθετα, η αυθονία των κουνουπιών και των σκνήπων προειδοποιούσε για υγρό και βροχερό καιρό τις επόμενες εβδομάδες. Ακόμη και οι οικιακές εργασίες υπόκεινται σε ειδικούς κανόνες αυτή την ημέρα. Το ψωμί που ξινόταν στις 29 Δεκεμβρίου θεωρούνταν ιδιαίτερα θρεπτικό και ευεργετικό. Παρασκευαζόταν από αλεύρι νέας οδιάς με την προσθήκη φωτισμένων σπόρων. Αυτό το ψωμί μπορούσε να διατηρηθεί για πολύ καιρό, χωρίς να σκληρύνει και να καλύπτεται από μούχλα. Χρησιμοποιούνταν όχι μόνο ως τροφή, αλλά και ως φάρμακο για διάφορες ασθένειες. Σύμφωνα με τις λαϊκές πεποιθήσεις, τα άτομα που γεννήθηκαν στις 29 Δεκεμβρίου είχαν ιδιαίτερες ιδιότητες. Τους ήταν προορισμένη μια ζωή γεμάτη ταξίδια και περιπλανήσεις. Αυτά τα άτομα είχαν πάντα έναν ευρύ κύκλο φίλων και γνωστών. Συνδεόντουσαν εύκολα με τους ανθρώπους και ήταν καθολικά συμπαθείς. Θεωρείται επίσης ότι οι γεννημένοι τον Ιούλιο είχαν ιδιαίτερη διαίσθηση και ικανότητα να προαισθάνονται τα γεγονότα. Ιδιαίτερη μαγική δύναμη την ημέρα του Αφινόγεννη αποδίδονταν σε διάφορα αντικείμενα και φυλαχτά. Ο σέρβος, στον οποίο κόβονταν ο πρώτος τάχης, γινόταν οικογενειακό κοιμήλιο και μεταδιδόταν από γενιά σε γενιά. Πιστευόταν ότι φέρνει τύχη σε όλα τα εγχειρήματα και προστατεύει από την κακή σοδιά. Οι γυναίκες φορούσαν εκείνη την ημέρα ειδικά κοσμήματα από στάχια και αγριολούλουδα, τα οποία, σύμφωνα με τις δοξασίες, ενίσχυαν τη φυσική τους ομορφιά και γοητεία. Οι άντρες κατασκευάζαν ειδικά φυλακτά από τα πρώτα στάχια της νέας οδιάς. Αυτά τα φυλαχτά τα φορούσαν μαζί τους κατά τη διάρκεια σημαντικών υποθέσεων και ταξιδιών, πιστεύοντας ότι θα τους προστάτευαν από κινδύνους και θα τους έφερναν επιτυχία σε όλες τις επιχειρήσεις. Ιδιαίτερα εκτιμούνταν τα φυλαχτά που ήταν φτιαγμένα από διχαλωτά στάχια. Θεωρούνταν τα πιο ισχυρά και ικανά να εκπληρώνουν επιθυμίες. Οι οικογενειακές παραδόσεις της ημέρας του Αφινογέννη μεταδίδονταν αυστηρά από τη μητρική γραμμή. Οι μητέρες δίδασκαν στις κόρες τους όλες τις λεπτομέρειες της διεξαγωγής αυτής της ιερής ημέρας, μοιράζονταν τα μυστικά της παρασκευής θεραπευτικών αφεψημάτων και μιλούσαν για το πώς να επικοινωνούν σωστά με τα πνεύματα της φύσης. Αυτές οι γνώσεις θεωρούνταν γυναικεία σοφία και προστατεύονταν προσεκτικά από τα αδιάκριτα βλέμματα. Οι πατέρες, από την άλλη πλευρά, μετέδιδαν στους γιους τους την ικανότητα να διαβάζουν τα σημάδια της φύσης και να προβλέπουν τον καιρό από τη συμπεριφορά των ζώων και των φυτών. Από μικρή ηλικία, τα αγόρια μάθαιναν να διακρίνουν τα είδη των σπόρων, να προσδιορίζουν το βαθμό ωριμότητας του σιταριού και να επιλέγουν τα καλύτερα δείγματα για σπορά. Αυτές οι δεξιότητες ήταν ζωτικής σημασίας για τις αγροτικές οικογένειες και μεταδίδονταν ως ανεκτήμητη αξία. Μια μυστηριώδης παράδοση ήταν η δημιουργία καθρεφτών επιθυμιών στις 29 Δεκεμβρίου. Για αυτό το σκοπό χρησιμοποιούσαν καθαρό νερό σε ένα χάλκινο λεκάνι, στο οποίο έριχναν πέταλα αγριολούλουδων και μερικά σπόρια από τη νέα σοδιά. Κοιτάζοντας ένα τέτοιο αυτοσχέδιο καθρέφτη κατά το ηλιοβασίλεμα της ημέρας του Ντανόγγεν, οι άνθρωποι μπορούσαν να δουν εικόνες του μέλλοντός τους ή να λάβουν απαντήσεις σε ερωτήματα που τους απασχολούσαν. Ιδιαίτερη προσοχή δινόταν επίσης στη μελέτη του σχήματος και του μεγέθους των σύννεφων σε αυτή τη μαγική ημέρα. Τα σύννεφα που έμοιαζαν με ζώα προέβλεπαν διάφορα γεγονότα. Ένα σύννεφο σε σχήμα αγελάδας προμείνει αυθονία γάλακτος και κρέατος, ενώ ένα σε σχήμα λόγου προμείνει επιτυχημένα ταξίδια και περιηγήσεις.
Τα σύννεφα που έμοιαζαν με ανθρώπους μπορούσαν να προμηνύουν συναντήσεις με σημαντικά πρόσωπα ή αλλαγές στην προσωπική ζωή. Τα κλαδιά των δέντρων που είχαν σπάσει από την καταιγίδα την παραμονή της ημέρας του Αφινόγενου θεωρούνταν ιδιαίτερα ισχυρά μαγικά εργαλεία. Από αυτά έφτιαχναν μπαστούνια για τους ηλικιωμένους, πιστεύοντας ότι τέτοια μπαστούνια προσδίδουν δύναμη και σοφία. Τα νεαρά κλαδιά χρησιμοποιούνταν για την κατασκευή στεφάνων και γυρλάντων, που στόλιζαν τα σπίτια και τα αγροτικά κτίρια για προστασία από τα κακά πνεύματα. Οι πέτρες που βρέθηκαν στο χωράφι κατά τη διάρκεια του θερισμού στις 29 Δεκεμβρίου είχαν επίσης ιδιαίτερη σημασία. Οι στρογγυλοί λίθοι έφερναν οικογενειακή ευτυχία, η επίπεδες ηλική ευημερία. Και οι λίθια συνήθεις του σχήματος μπορούσαν να γίνουν ισχυρά φυλακτά. Τους φύλαγαν στην κόκκινη γωνία του σπιτιού δίπλα στο πρώτο δεμάτι και τους χρησιμοποιούσαν κατά τη διάρκεια διαφόρων τελετών. Μια ενδιαφέρουσα παράδοση ήταν η παρατήρηση της συμπεριφοράς των κατοικίδιων ζώων την ημέρα του Αφινόγενου. Αν οι γάτα πλένονταν πιο συχνά από το συνηθισμένο, αυτό προμείνει την άφιξη επισκεπτών. Ο σκύλος που γάβγιζε στο φεγγάρι τη νύχτα της 29 Δεκεμβρίου προειδοποιούσε για πιθανά προβλήματα, ενώ το χαρούμενο νιαούρισμα της γάτας ή το χαρούμενο γάβγισμα του σκύλου θεωρούνταν καλή ιονή. Παλιές δοξασίες έλεγαν ότι την ημέρα του Αγίου Αφινόγενη μπορούσε κανείς να μάθει το όνομα του μελλοντικού συζύγου ή συζύγου του. Γι' αυτό, η κοπέλα έπρεπε να βγει στο χωράφι την αυγή, να μαζέψει 7 διαφορετικά αγριολούλουδα και να φτιάξει ένα μπουκέτο. Στη συνέχεια, έπρεπε να κλείσει τα μάτια, να ανακατέψει τα λουλούδια και να τραβήξει ένα τυφλά. Από το όνομα αυτού του λουλουδιού προσδιοριζόταν το όνομα του μελλοντικού συζύγου: Ρωμάσκα, Ρωμάν, Βασίλεκ, Βασίλη και ούτω καθεξής. Οι νέοι είχαν επίσης τον δικό τους τρόπο να μαντεύουν την αγάπη. Ο νεαρός έπρεπε να βρει στο χωράφι 2 στάχια που φύτρωναν το ένα δίπλα στο άλλο και να τα πλέξει σε κοτσίδα. Αν η κοτσίδα ήταν ομοιόμορφη και όμορφη, αυτό σήμαινε ότι σύντομα θα συναντούσε την εκλεκτή της καρδιάς του. Αν όμως τα στάχια έσπαζαν ή δεν μπλέκονταν, θα έπρεπε να περιμένει για την αγάπη ακόμα ένα ολόκληρο χρόνο. Τα παντρεμένα ζευγάρια πραγματοποιούσαν την ημέρα του Αφινόγενου ένα ειδικό τελετουργικό για να ενισχύσουν τη σχέση τους. Ο άντρας και η γυναίκα πήγαιναν μαζί στο χωράφι, όπου ο καθένας έκοβε ένα στάχι. Στη συνέχεια, τα στάχια αυτά τα έδαιναν με κόκκινη κορδέλα και τα φύλαγαν στο σπίτι ως σύμβολο του ισχυρού γάμου. Θεωρούταν ότι όσο αυτό το φυλαχτό παρέμενε άθικτο, η οικογένεια θα ζούσε με αγάπη και αρμονία. Οι χήρες και οι χήροι την ημέρα της 29 Δεκεμβρίου μνημόνευαν τους αποθανόντες συζύγους τους με έναν ιδιαίτερο τρόπο. Πήγαιναν στο νεκροταφείο με ένα καρβέλι ψωμί, φτιαγμένο από αλεύρι της νέας οδιάς, και το άφηναν στον τάφο του αγαπημένου τους προσώπου. Αυτό το έθιμο συμβόλιζε τη σύνδεση μεταξύ του κόσμου των ζωντανών και του κόσμου των νεκρών, καθώς και την ελπίδα για μια συνάντηση στη μετά-θάνατον ζωή. Ιδιαίτερα μυστηριώδης ήταν η τελετή της ακρόασης της γης την ημέρα του Αφινόγενου. Οι γνώστες ισχυρίζονταν ότι αν ξαπλώσει κανείς το έδαφος σε ένα χωράφι και ακουμπήσει το αυτί του στο χώμα, μπορεί να ακούσει τις φωνές των προγόνων, οι οποίοι θα του δώσουν σοφές συμβουλές και θα τον προειδοποιήσουν για τα επερχόμενα γεγονότα. Αυτή η τελετή γινόταν μόνο την αυγή, όταν η γη διατηρούσε ακόμα την νυχτερινή δροσιά και τη μαγική της δύναμη. Οι θεραπευτές και οι μάγοι θεωρούσαν την ημέρα της 29 Δεκεμβρίου ως μία από τις πιο σημαντικές του έτους για τη συλλογή φαρμακευτικών φυτών. Τα βότανα που συλλέγονταν αυτή την ημέρα είχαν διπλάσια θεραπευτική δύναμη και μπορούσαν να θεραπεύσουν ακόμη και τις πιο σοβαρές ασθένειες. Ιδιαίτερα πολύτιμα ήταν τα φυτά που συλλέγονταν κατά την ανατολή του ηλίου, όταν ήταν ακόμη καλυμμένα με δροσιά. Οι μελισσοκόμοι την ημέρα του Αφινόγενου πραγματοποιούσαν ειδικές τελετές με τις μέλισσές τους. Καπνίζαν τις κυψέλες με καπνό από καμένα στάχια και διάβαζαν ειδικά ξόρκια για να αυξήσουν τη συγκομιδή μελιού. Το μέλι που συλλεγόταν την ημέρα του Αγίου Μάρτυρα θεωρούνταν ιδιαίτερα θεραπευτικό και χρησιμοποιούνταν για τη θεραπεία κρυολογήματος και την ενίσχυση του ανοσοποιητικού συστήματος. Οι ψαράδες, παρά την απαγόρευση της αλληλείας στα δασικά υδάτινα σώματα, μπορούσαν να ασκούν το επάγγελμά τους σε ανοιχτά ποτάμια και λίμνες. Το ψάρι που αλλιευόταν στις 29 Δεκεμβρίου, σύμφωνα με τις παραδόσεις, έφερνε τύχη σε όποιον το έτρωγε. Ιδιαίτερα εκτιμούνταν οι λούτσος. Θεωρούσαν ότι το κρέας της έδινε στον άνθρωπο θάρρος και αποφασιστικότητα. Οι υφάντριες την ημέρα του Αφινόγενου δεν δούλευαν στα μηχανήματα, αλλά ετοίμαζαν ειδικά νήματα για μελλοντικά προϊόντα. Νήμαζαν ίνες από λινάρι που είχαν μαζέψει αυτή την ιερή ημέρα, πιστεύοντας ότι το ύφασμα από τέτοια νήματα θα ήταν ιδιαίτερα ανθεκτικό και όμορφο. Τα ρούχα που ήταν ραμμένα από ύφασμα της ημέρας του Αφινόγενου θεωρούνταν φυλακτό και προστάτευαν τον ιδιοκτήτη τους από ασθένειες και ατυχίες. Οι σιδηρουργοί, αν και δεν δούλευαν αυτή την ημέρα, ετοίμαζαν ειδικά σιδερένια φυλακτά από μέταλλο που είχε καθαγιαστεί στην εκκλησία. Αυτά τα φυλακτά είχαν σχήμα στάχιου σταυρού και τα χάριζαν σε αγαπημένα τους πρόσωπα για προστασία από τις κακές δυνάμεις. Ο σίδηρος που επεξεργαζόταν την ημέρα του Αγίου Αφινόγενη θεωρούνταν ιερός και είχε ιδιαίτερη μαγική δύναμη. Στο εκκλησιαστικό ημερολόγιο, η 29η ημέρα του Δεκεμβρίου γιορτάζεται ως ημέρα μνήμης του ιερού μάρτυρα Αφινόγενη. Αυτή την ημέρα γιορτάζουν τα ονόματά τους οι Βαλεντίνος, Ευγένιος, Παύλος, Αλευτίνα και Μάρθα.
Οι Ορθόδοξοι Χριστιανοί προσεύχονται ιδιαίτερα ενθέρμως αυτή την ημέρα και θυμούνται το κατόρθωμα του Αγίου Μάρτυρα, ο οποίος δεν αποκήρυξε την πίστη του ακόμη και μπροστά στο θάνατο. Η αρχαία σοφία που περιέχεται στις παραδόσεις της ημέρας του Φινογέννη είναι επίκαιρη και σήμερα. Ο σύγχρονος άνθρωπος μπορεί να αντλήσει πολλά χρήσιμα πράγματα από αυτήν: τη σημασία της εργατικότητας, την αξία των οικογενειακών παραδόσεων, το σεβασμό προς τη φύση και τους κύκλους της. Ακόμα και αν δεν πιστεύουμε στις μαγικές ιδιότητες των διχασμένων στάχιων ή στη δύναμη των πνευμάτων του αγρού, η ίδια η ιδέα της προσεκτικής στάσης απέναντι στον κόσμο που μας περιβάλλει και στις πράξεις μας παραμένει πολύ σημαντική. Τα ζαζίνια των Φινογγιέφ μας θυμίζουν ότι οι πρόγονοι μας ζούσαν σε αρμονία με τη φύση, παρατηρούσαν προσεκτικά τα σημάδια της και ήξεραν να αντλούν σοφία από τα καθημερινά γεγονότα. Καταλάβαιναν ότι κάθε μέρα του χρόνου έχει τα δικά της χαρακτηριστικά και τη δική της ενέργεια, την οποία μπορεί κανείς να χρησιμοποιήσει προς όφελος του εαυτού του και των αγαπημένων του. Η σύγχρονη επιστήμη μπορεί να εξηγήσει πολλά φαινόμενα που οι πρόγονοι μας θεωρούσαν μαγικά. Για παράδειγμα, η αλλαγή στη συμπεριφορά των ζώων πριν από την αλλαγή του καιρού συνδέεται με την ευαισθησία τους στις αλλαγές της ατμοσφαιρικής πίεσης. Οι θεραπευτικές ιδιότητες των φυτών που συλλέγονται σε συγκεκριμένη εποχή εξηγούνται από τη συγκέντρωση των δραστικών ουσιών σε διαφορετικές περιόδους ανάπτυξης. Ωστόσο, αυτό δεν μειώνει την αξία των αρχαίων παραδόσεων. Μας διδάσκουν να είμαστε προσεκτικοί με τη φύση και να ζούμε σε αρμονία με τους ρυθμούς της. Η 29η ημέρα του Δεκεμβρίου εξακολουθεί να είναι μια ξεχωριστή μέρα για πολλούς ανθρώπους. Ακόμα και στις μέρες μας, μπορεί κανείς να συναντήσει ανθρώπους που τηρούν τις αρχαίες παραδόσεις αυτής της γιορτής, συλλέγουν φαρμακευτικά βότανα, παρατηρούν τα σημάδια και προσπαθούν να ζουν σύμφωνα με τους φυσικούς κύκλους. Αυτοί οι άνθρωποι καταλαβαίνουν ότι η σύνδεση με τη γη και τα δώρα της δεν είναι κατάλοιπο του παρελθόντος, αλλά σημαντικό συστατικό μιας πλήρους και ευτυχισμένης ζωής. Ίσως αξίζει και εμείς να σταματάμε μερικές φορές, να ακούμε τη φωνή της φύσης και να θυμόμαστε ότι ο κόσμος γύρω μας είναι γεμάτος μυστήρια και θαύματα, που περιμένουν μόνο την προσοχή και την κατανόησή μας. Η 29η ημέρα του Δεκεμβρίου είναι μια υπέροχη ευκαιρία να έρθουμε σε επαφή με αυτή την αρχαία σοφία και να ανακαλύψουμε κάτι νέο στη συνήθη ροή της ζωής. Αγαπητοί μου θεατές, καθώς πλησιάζουμε στο τέλος της ιστορίας μας για την εκπληκτική ημέρα της 29ης Δεκεμβρίου, θέλω να συγχαρώ από καρδιάς τον καθένα από εσάς για αυτή τη φωτεινή και ευλογημένη γιορτή των Φινογγιέφ. Ήθε η αρχαία σοφία των προγόνων μας να γεμίσει τις καρδιές σας με ζεστασιά και χαρά, και η ιερή ενέργεια αυτής της ημέρας να φέρει στη ζωή σας μόνο το καλύτερο και το πιο όμορφο. Σας εύχομαι ειλικρινά καλή υγεία, που θα σας υπηρετεί πιστά για πολλά χρόνια. Ήθε οι δικοί σας άνθρωποι να είναι πάντα δίπλα σας, περιβαλλώντας σας με αγάπη και φροντίδα. Εύχομαι το σπίτι σας να είναι γεμάτο και η οικογένειά σας να κυριαρχείται από ειρήνη, κατανόηση και απεριόριστη ευτυχία. Ήθε κάθε νέα μέρα να σας φέρνει χαρούμενες ανακαλύψεις και την εκπλήρωση των πιο αγαπημένων σας επιθυμιών. Ευλογώ τον καθένα από εσάς για καλή τύχη σε όλα τα εγχειρήματά σας, για επιτυχία στη δουλειά και τη δημιουργικότητα, για συναντήσεις με καλούς ανθρώπους και για ταξίδια που θα εμπλουτίσουν τη ψυχή σας με νέες εμπειρίες. Ήθε η ζωή σας να είναι σαν χρυσός τάχης, γεμάτη, πλούσια και να φέρνει χαρά όχι μόνο σε εσάς τους ίδιους, αλλά και σε όλους όσους σας περιβάλλουν. Σας ευχαριστώ από καρδιάς που ήσασταν μαζί μου σε αυτό το εκπληκτικό ταξίδι στον κόσμο των αρχαίων παραδόσεων και της λαϊκής σοφίας. Η προσοχή και το ενδιαφέρον σας με εμπνέουν να συνεχίσω να μοιράζομαι μαζί σας τις πιο ενδιαφέρουσες και χρήσιμες γνώσεις. Ο καθένας από εσάς είναι ξεχωριστός και εκτιμώ απεριόριστα το χρόνο που αφιερώνετε για να παρακολουθήσετε τα βίντεό μου. Ήθε η ευλογία της ημέρας του Αγίου Αφινόγεννη να αγγίξει κάθε σας πράξη. Κάθε σας όνειρο. Σας εύχομαι να βρείτε το δικό σας διχασμένο στάχι της τύχης και της ευημερίας, να βρείτε αρμονία με τη φύση και με τον εαυτό σας. Ήθε στη ζωή σας να υπάρχει πάντα χώρος για θαύματα, για χαρά και για ζεστές ανθρώπινες σχέσεις. Αν αυτή η ιστορία για τη μαγική μέρα της 29ης Δεκεμβρίου άγγιξε την καρδιά σας, αν μάθατε κάτι νέο και ενδιαφέρον για εσάς, θα σας είμαι απέραντα ευγνώμων αν κάνετε like σε αυτό το βίντεο. Η υποστήριξή σας είναι σαν μια ζεστή ηλιαχτίδα που με βοηθά να δημιουργώ για εσάς ακόμα πιο ενημερωτικό και πνευματικό περιεχόμενο. Εγγραφείτε στο κανάλι μας για να μην χάσετε νέες συναρπαστικές ιστορίες για λαϊκές γιορτές, αρχαίες παραδόσεις και τη σοφία των προγόνων μας. Μας περιμένουν ακόμα πολλές εκπληκτικές ανακαλύψεις και συναρπαστικές ιστορίες που θα σας βοηθήσουν να κατανοήσετε καλύτερα την πλούσια πολιτιστική κληρονομιά του λαού μας. Και, φυσικά, μοιραστείτε τις σκέψεις σας στα σχόλια. Πείτε μας, γνωρίζετε από πριν τις παραδόσεις της ημέρας του Φαινογόνου? Τηρείτε κάποια λαϊκά σημάδια και έθιμα, ίσως έχετε οικογενειακές παραδόσεις που σχετίζονται με αυτή την ημέρα, ή μήπως έχετε βρει ποτέ το διχασμένο στάχι της τύχης? Οι ιστορίες και οι σκέψεις σας είναι πολύ σημαντικές για μένα, γιατί χάρη στη συμμετοχή σας ο καναλός μας γίνεται ένα πραγματικά ζωντανό και ενδιαφέρον μέρος για την επικοινωνία ομοειδεάτων. Διαβάζω κάθε σχόλιο με μεγάλη χαρά και προσπαθώ να απαντήσω σε όλους σας. Ήθε αυτή η ευλογημένη μέρα να φέρει στη ζωή σας μόνο φωτεινές αλλαγές, καλή υγεία και αληθινή ευτυχία. Τα λέμε στα νέα βίντεο, αγαπητοί μου.